Γεια σας παιδιά, καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του ξαδελφιών και το Yasenet Gamer 56. Και το λέω αυτό γιατί οπότε βλέπετε το έχουμε ανεβάσει και στα δύο κανάλια. Και θα σας δείξουμε εδώ τι έχουμε φτιάξει. Κοίτα. Και αυτό εδώ, οπότε βλέπετε, είναι η φωτογραφία του βίντεο. Και πάμε στο βίντεο. Εκτός από αυτό που έχουμε φτιάξει, θα σας δείξουμε και εδώ πέρα μέχρι κάτω και λίγο πάνω. Λίγο. Ναι, δεν θα πάμε πολύ. Καλά. Και ωραία, πάμε να εξερευνήσουμε. Συγγνώμη παιδιά για τη διακοπή, απλά είχε γίνει κάτι με την κάμερα και ήταν όλα θολά. Και τώρα θα σας δείξουμε εδώ το μέρος. Αρχίζουμε με το τρέξιμο. Το τρέξιμο. Ωραία. Το τρέξιμο είναι μέχρι εκεί πέρα τερματίζει. Δεν ξέρω. Δέντρο εκεί. Αυτό το δέντρο φαίνεται, ναι. Εδώ έχουμε κρίκο. Ναι, σε ένα δέντρο. Και εδώ πέρα είναι ένα δεντράκι. Και εδώ πέρα έχουμε το run lava, μισό λεπτό. Τώρα η Άσα να σε κάνει στο κρίκο να δείτε πώς είναι. Παιδιά, εδώ είναι το γυμναστήριό μας. Έχουμε εδώ ένα μικρό σπιτάκι. Κρεμμύδα. Εδώ, ναι, έχουμε κρεμμύδες. Δεν ξέρω γιατί. Εδώ σηκώνουμε αυτό και το κάνουμε. Ναι, τέλος πάντων, τώρα δεν μπορούμε ένα χέρι. Και άλλο τέτοιο. Μερικά εργαλεία για να σκάβουμε. Και τέτοιο. Αυτό το μικρό σαν τραμπολίνο. Αυτό το έχουμε βάλει. Ναι, και μπορεί να φέρουμε τραμπολίνο. Ναι, και μπορεί να φέρουμε τραμπολίνο. Όχι εδώ μέσα. Ξέρω εγώ κάπου εκεί. Θα σας δείξω τώρα που κάνω πόδι. Με λαμπάκια. Ωραία παιδιά, εδώ παίζει να είναι για τα ποδήλατα, να κατεβαίνουμε εδώ, μετά κι άλλο κάτω. Και εδώ παίζει να είναι το τραμπολίνο κάπου εδώ. Ωραία, πάμε, Ασουνά. Παίζει να είμαι σίγουρη. Ωραία παιδιά, ξεκινάμε την εξερεύνηση. Ωραία παιδιά, εδώ είναι μέσα το σπιτάκι. Πριν από την εξερεύνηση ψάχνουμε ξύλα, βρήκαμε εδώ μερικά. Και εδώ έχουμε βρει κάτι κόκαλα. Αυτό παίζει να είναι από αγριοκούρουνο. Αυτό... από αγριόχειρο το άλλο. Ναι. Ή αυτό παίζει να είναι από γάτα, κάτι τέτοιο, αγριόγατα. Εδώ τα βάζαμε, δεν τα κουμπάγαμε, μην το δοκιμάσετε αυτό, μπορεί να πάρετε κάτι. Και είναι ναι. Το κλωτσάμε και το βάζουμε πάνω. Ναι. Αυτό τα είχαμε βρει παλιά. Ξύλα. Ναι, εγώ θα πάρω ή το θες εσύ. Ναι. Ωραία, πάρ' το εσύ. Εγώ θα πάρω... Αυτό είναι λίγο χάλια. Κάνω λίγο pause μέχρι να βρω ένα ξύλο. Ωραία παιδιά, βρήκα ξύλο. Αυτό εδώ. Καλό φαίνεται. Πάμε για την εξερεύνηση. Παιδιά, είδαμε ένα creepy γέρο εδώ πέρα και άρχισε να μας ακολουθάει. Δεν ξέρουμε τη φάση. Sorry που κόβεται συνέχεια το βίντεο. Απλά όλο και κάτι γίνεται. Μία πάμε να σας δείξουμε κάτι. Μην έχετε creepy γέρο. Δεν ξέρω, κάτσε. Θα βάλω το κινητό. Εκεί, νάτος. Μας είδε. Ρε, μας είδε. Κόμμα μας είδε το χτύμα, τι κάνει αυτός εδώ. Κάνω pause πάλι. Ρε παιδιά, το είδατε τι έγινε. Απλά θα το αναγνωρίσουμε τώρα γιατί ούτως ή άλλως δικό μας είναι το χτύμα, ό,τι θέλουμε. Είναι ακόμα εκεί. Νομίζω μου είδε πάλι. Είναι μέσα στο τρέιλερ του αμαξιού του και κάθεται και κοιτάει εδώ πέρα. Και νομίζω έχει ανάψει φωτιά μέσα στο τρέιλερ του αμαξιού του. Άκουσα κάτι. Ναι, άκουσα κάτι. Θα πάω από τον τοίχο εδώ σιγά σιγά. Τον ακούς. Κάποιος του λέει κάτι. Εκεί είναι στο. Δεν ξέρω που είναι. Περίμενε λίγο. Κάπου εκεί μέσα. Νάτος. Δεν φαίνεται. Κάπου είναι εκεί. Ρε. Παίζει να φεύγει. Είναι ακόμα στο... Φεύγει. Νάτος. Φεύγει.
Έλα πάμε, πρώτο έρθ πάλι. Κάνω ξεζουμ, ωραία. Πάμε, θα αρχίσουμε από κάτω, κάνω pause για να πάμε. Ωραία, παιδιά, ξεκινάμε από εδώ. Είναι κάποιοι άνθρωποι εκεί, δεν ξέρω τι κάνουν. Είναι η μάντρα εδώ και δουλεύουν. Πάμε εδώ να εξερευνήσουμε. Οπότε βλέπετε έχει πολλές πέτρες εδώ. Και εδώ δεν έχει καμία. Όχι μας αυτό. Ναι. Και εδώ από ό,τι βλέπετε είναι σχεδόν μέσα στο δάσος. Αυτή η πέτρα δεν ξέρω τι φάση. Ποιος ξέρει να κρύβονται εδώ κάτω. Και να μην κρύβονται εδώ. Είναι χειμώνας, έχει παντού νερά. Θα έχουν πέσει η χειμερινή ανάρκη. Δεν θα με το πατήσουμε. Θα με τα πατήσουμε. Θα ξυπνήσουν. Πολύ εύκολα. Κόλλα αγκάθια. Τι? Πάμε μέχρι τη γωνία. Και τι είναι αυτό? Τι είναι αυτό? Βενζίνη. Να το κίτρινο δέντρο. Δεν νομίζω να έχει μέσα. Ποιο κίτρινο δέντρο? Τι βρήκε? Εκεί. Ας ελπίσω να πάει καλά το βίντεο. Πέταξα μερικά. Τσέλο! Κι άλλο. Ας ελπίσω να πάει full καλά το βίντεο. Εγώ θα από μέσα να το πω. Wow. Θα πω κι άλλοι. Πάμε. Ωραία. Κάνουμε και τις ευχές μας. Μην ρωτήσετε τι έκανα. Κάτι είναι για κάποιον που έχει πεθάνει. Ή κάποιον. Να. Κάτι είναι. Οχ! Αυτά δεν ξέρω. Φαίνεται κάπως Μπρο, περίεργο. πάμε, έλα, συνέχεια. Εδώ γιατί είναι όλα ξερά. Έχουν γίνει όλα ξερά. Εδώ, άμα ανάψουμε το εδώ. Όντως, άμα ανάψουν κάποιοι εδώ φωτιά, θα χαούν όλα. Ωραία, να βάλω λίγο. Δείξε μπροστά. Δείχνει. Να πάρουμε κάμερα. Περίμενε. Οπότε βλέπετε εδώ έχει πολλά αγκάθια. Και πάνω εδώ είναι το βουνό. Εκεί είναι το αίγετος. Ωραία, τελευταία ευχή. Πετάχτηκαν παντού. Ήταν μέσα. Ένα πουλάκι. Πού? Ήταν πάνω στο κίτρινο δέντρο. Όντως. Τώρα έφυγε. Μπρο, Το κίτρινο δέντρο τι είναι? Λες να είναι ροδιά, μπορεί. δεν φοβάστε λίγο εδώ. Λίγο. Μετά θα ανεβούμε ένα level πάνω. Που έχει ένα πορτοκαλί Α, δέντρο. ναι, και αυτό τώρα είναι το 0 level και το πάνω το 1. Ναι. Θα πάρουμε. Αυτό που παίζει να είναι ροδιά. Θα τραβήξει φωτογραφία και θα το ψάξουμε μετά στο Google. Ναι, ναι. Ωραία, πάμε. Αυτό και το... με τσίπησαν αυτά. Δεν είναι ακριβώς αγκάθια. Να λίγο. Τώρα να πάμε πάλι από εκεί. Όπα, πω, τι μου θυμίζει, μην το δείχνεις. Ναι, Δεν θα ξαναπάμε ποτέ. νομίσεις. Δεν ξαναπάμε ποτέ γιατί βρήκαμε μέχρι το κεφαλί από αγριόχειρο. Και άμα βρούμε κάτι τέτοιο. Μπορεί να πάμε όταν μεγαλώσει. Ωραία, μέσα στο ξύλο. Και παραλίγο να πεθάνουμε εκεί. Ναι. Γιατί μια φορά έχει έρθει ένα τρακτέρ και μας κυνήγαγε παντού. Και νομίζαμε ότι θα μας... Και όχι μόνο αυτά, στο πηγάδι που πήγε να πέσει μέσα και ήταν full βαθύ. Εδώ που πήγε ένα παιδί να σπρώξει στο Χρήστο και να πέσει κάτω. Τώρα ο Χρήστος πάει, είχαμε ξανακάνει βίντεο μαζί μας. Νομίζω ότι είμαστε cringe επειδή κάνουμε μερικά πράγματα. Επίσης εδώ είναι κάτι θέσεις που έχω κάνει με τον Γιώργο. Έχουμε αυτό νομίζω. Ναι. Κάτι δεν βρήκαμε όλα τόσο γρήγορα, πρέπει να το δείξουμε. Ναι, αν αυτό είναι το είχαμε βάλει για να καθόμαστε. Άσο, πάμε να δείξουμε από εδώ. Γιο! Τι? Μια σακούλα, πάμε να δούμε τι έχει. Όχι, όντως εδώ μέσα. Πάμε. Δεν νομίζω να έχει κάτι. Την άλλη φορά δεν την είδαμε. Ναι, απλά είδα κάτι να βγαίνω μέσα κάτι έντομα. Όχι, δεν είχαμε δει και την πετάξαμε εδώ μέσα. Επίσης εκεί είναι ένα creepy λίγο. Ένα σπιτάκι, δεν ξέρω τι είναι. Πάμε. Δεν μπορούμε να πάμε, έχει κάγκελα. Πάσες. Αρχίζουν τα δύσκολα. Τι είναι αυτά? Δεν τα τραβήξεις και αυτά. Ναι. Φαίνονται λίγο δηλητηριώδεις. Δεν ξέρω. Αυτό εντάξει, Ρε! Δεν πιστεύεις τη βρή... What the fuck? Όχι, πού ήτανε? Αυτό είναι, ναι αυτό είναι. Αλλά από εδώ είναι κανονικό. Για τράβατα να δούμε τι θέλει, πώς λέγεται. Μπρο, για να αρχίζουν τα δύσκολα τώρα.
Ωραία, το Κοίτα τράβηξα. λίγο προς τα πάνω. Ω, εκεί έχει κάγκελα. Όχι, έχει παντού ενώ κοίτα εδώ, ειδικά πόσο Ω, πάνω πάμε. αγκάθια. Πάμε λίγο προς τα εδώ. Πάμε προς εκεί. Κάτσε, είδα νομίζω άσπρο. Α, όχι. Νομίζω ότι είδα από αυτά τα άσπρα φυτά. Πάμε από εδώ. Τι? Πού να το δείξεις τώρα? Ω, μια γιγαντελιά. Είστε καλά. Δεν γίνεται, μπρο. Εδώ, παιδιά, κοιτάξτε, έχει μια θέα τέλεια. Τέλος πάντων. Α, επιτέλους. Ναι, εδώ ήταν η σακούλα κάπου. Άρα τραβήξαμε και αυτό το δέντρο, κοίτα. Είναι κίτρινο. Ποιο τεράστιο. δέντρο? Αυτό, πάμε. Κοίτα πόσο κοντά είμαι στο σπιτάκι. Ω, ναι. Εκεί το βλέπω κουστία, όλα αυτά. Ναι, και έχει κάτι κάγκελα για κάποιο λόγο. Τράβηξε φωτογραφία. Λες να πάμε σε ένα δρομάκι που είχαμε δει. Τράβηξε φωτογραφία με αυτό το δέντρο. Γιατί? Να δούμε τι είναι. Αφού το ίδιο δεν... Ω, και έχει και άλλες σακούλες. Αυτό τράβηξε. Κάτσε. Αυτό. Ποιο? Α, ναι. Ωραία, πάμε. Ωραία, δεν τράβηξα. Πάμε κάτω. Ναι. Έχει ένα σπίτι εκεί. Τι είναι αυτά? Παιδιά, πρώτη φορά έχουμε ανέβει τόσο πάνω. Ω, no, πες να αυτό το σπίτι. Ποιου? Όταν είχαμε πάει και τα κάλαντα, αυτό που σου έλεγα. Όντως. Ναι, γιατί έχει... Ένα μάξι. Ένα μάξι. Και μια μπλούζα. Γιο. Και ένα σπιτάκι. Ναι, έκλασα. Δεν ξέρω αν ακούστηκε. Εδώ φυτρώνουν. Νομίζω. Γιατί και έκλασα πάλι? What the ναι, ρε, σίγουρα φυτρώνουν εδώ. Κοίτα λίγο. Έχει παντού πατάτες. Δηλαδή στο καλό. Ρε, τι στο... Wow, κοίτα λίγο. Έχει μια σαν σκηνή εκεί πέρα. Ναι. Τι? Να κοιτάξω πίσω μου. What the fuck? Wow. Εκεί είναι το σπιτάκι μας. Όποιος μαντέψει σε τι πόλη είμαστε, του δίνει εκατομμύρια. Πώς θα το δώσαμε? Μην πεις όμως. Δεν έχω δει άλλο. Θα το δω από το βουνό, ρε. Όντως. Αλλά Το είχα πει πριν τι βουνό είναι. Γι' αυτό μπορούμε να συνεχίσουμε κι άλλο. άμα μπορείτε να... Έχει και ό,τι σαν σκηνή. Προς τα πάνω, εκεί. Μπρο, εκεί είναι Κι δρόμος. άλλο πάνω. Εκεί είναι δρόμος. Δεν μπορούμε να πάμε κι άλλο πάνω. Γιατί? Δεν μπορούμε. Εκεί μπορούμε. Πράσι όμως. Μπορεί να είναι εγκατελειμμένο αυτό το μέρος. Ξέρω. Αλλά δεν μπορούμε. Μπορούμε. Ισχύει αυτό. Τι γίνεται με αυτά τα flowers. Μέλισσα. Ναι, δεν μπορούμε εδώ. Τι είναι. Έχει εδώ ένα σπιτάκι. Μπρο, θέλω ακόμα μόνο να πάω στη δουλειά. Από εδώ μπορούμε νομίζω ή όχι? Ναι, αν σκαρφαλώσουμε εδώ. Και εδώ μέσα που πάει. Τι είναι αυτό? Πώς θα βγούμε, έχει κλειστά. Ναι, εγώ αλλά να μην πάμε γιατί θα είναι κλειστά γιατί δεν θα είναι Ούτε εγώ, κατελειμμένο. αλλά μια μέρα όμως να πάμε να βγούμε μέσα από το παράθυρο, κάπως να ανεβούμε τη μάτια. Γιατί εδώ είναι μια μάτια. Που μπαίνει μας στο σπιτάκι. Ναι. Ω, ρεφρίτο. Μπρο, πού είμαστε ρε? Είναι λίγο Πάμε από εκείνο το δρομάκι που είχαμε δει μια φορά. Θέλω να δούμε. Άμα ανεβούμε σε εκείνο το δέντρο, παιδιά κάνω λίγο pause. Και το είχαμε πει. Παιδιά βρήκαμε ένα ποδήλατο. Λες. Τι, Τίποτα, άστα καλύτερα. σιγά μην το πάρουμε. Αλλά δεν το θέλουμε. Αλλά εντάξει. Πού το ξέρεις, μπορεί απλά να παίζανε και να έπεσε εκεί κάτω. Μπρο, κοίτα το σπίτι. Πάμε να το δούμε λίγο από κοντά, κάνω λίγο pause. Κοίτα. Ωραία παιδιά, πάμε τώρα να δούμε το ποδήλατο. Έχεις από εδώ. Έβαλα το ξύλο μου σε αυτή την πέτρα και πήδηξα Δεν εδώ. το ξέρεις ότι είναι γερές. Αφού το έκανα. Σ' αντέχει ρε. Ωραία, δεν μπορώ. Μπορείς. Πάτε εδώ πέρα. Πάτε πάνω στο ξύλο μου. Ωραία. Και τώρα πάτε εδώ κάτω. Βγάλτε, βγάλτε. Ωραία παιδιά, πάμε να δούμε το ποδήλατο.
πάμε στο ποδήλατο καλύτερα. Γιατί? Μην πάμε στο ποδήλατο καλύτερα. Γιατί? Να το. Ρε. Τι? Κάτσε. Παιδιά, δεν ξέρω τι φάση. Τι είναι αυτό? Έχει ένα... What the ένα monster. Ένα monster πράγμα. Έχει το σήμα της monster. Φοβάμαι λίγο. Όπα ρε. Τα παιδιά τρέχω εγώ τώρα γιατί δεν ξέρω καν που είμαι. Ο Γιώργος με άφησε και πήγε κάπου κάτω. Δεν ξέρω πού. Τον είδα. Ρε, γιατί δεν ήρθες? Φαίνεται είναι καλό το ποδήλατο. Τέλος πάντων, πάμε κάτω. Νιώθω λες και κάνουμε κάτι λάθος. Όχ. Πάμε. Έχει εδώ. Έχει κενό. Μήπως επειδή πάμε κάπου που παίζει να μην είναι δικό μας? Παίζει, δεν ξέρω, δεν είμαστε και σίγουροι. Τώρα αυτό το δένουμε. Τώρα αυτό εδώ είναι δικό μας. Αυτό το μέρος είναι δικό μας. Ναι. Γιατί είναι δικά μας πράγματα εδώ. Και όχι μόνο βγάλαμε τα πράγματά μας, είναι και κάποιοι που ξέρουμε, είναι συγγενείς μας. Και είναι και από κάτω το σπίτι του Γιώργου. Παιδιά, δεν ξέρω τι φάση ήταν αυτό εκεί το monster πράγμα. Κάτι σαν αυτόματος πολιτής, ξέρω εγώ. Ναι. Οκ. Θα σε περιμένω εδώ. Ωραία παιδιά. Είμαι πάλι μόνος μου, ο Γιώργος με παράτησε να πάει να δει κάτι, δεν ξέρω τι. Είμαι εδώ πέρα στο γυμναστήριο, όπως βλέπετε. Το δρομάκι που σας έλεγα ήταν από εκεί. Τώρα δεν ξέρουμε θα πάμε, θα περιμένω τον Γιώργο. Κάτσω εδώ και θα το κάνω pause. Παιδιά, μόλις τώρα τρέχω λίγο γιατί με είδε μια μέλισσα και δεν φαίνονταν πολύ χαρούμενη. Εκεί ακριβώς στα φυτά. Δεν ξέρω τώρα αν ακόμα με κοιτάει από κάπου. Πάντως μπαίνω μέσα. Ρε με τις μέλισσες, θα κάτσω εδώ πέρα. Πού είναι τα εργαλεία μας. Όπα. Ωραία παιδιά, περιμένουμε τον Γιώργο. Παιδιά, τρέχω γιατί ακούω κάτι σαν αλεπού και δεν ξέρω τι ακριβώς ακούω. Ρε! Μπρο, τι έγινε? Τι έγινε? Ρε, κι εγώ άκουγα κάτι σαν αλεπού ρε. Τι έγινε? Την είδες? Όντως τώρα? Τι εννοείς? Να πάμε να τη δούμε μαζί. Δεν ξέρω. Πάμε, έλα, please. Έτρεχε προ. Πού ήταν? Δεν φοβόταν. Πού ήταν? Είχε δει μας στο ριάκι. Κάτσε, πάμε. Μπρο, την άκουγα όντως τώρα ρε. Άκουγα να... Δηλαδή τώρα έχει φύγει εκεί κάτω. Πόσο? Ρε, έβγαλα λίγο το παπούτσι μου και έχω παντού νερά στην κάλτσα μου. Δεν ξέρω. Δεν βλέπω κάτι. Ρε, όντως τώρα είδες αλεπού. Ναι, αλλά ήταν εκεί μακριά. Πλάκα σου κάνω, δεν είχε μπει στο ριάκι. Πού ήταν? Εκεί πέρα. Εδώ, κάπου εδώ. Όχι τόσο κοντά, πιο μακριά. Και μετά άρχισε να τρέχει. Όχι κατά πάνω μου, θέλει. Και τρόμαξα και άφησα το ξύλο μου. Πού το άφησες? Α, καλά. Μπρο, εσύ έκανες. Όχι. Το άκουσες? Ποιο? Όχι.
Ρε, θέλω να τη δω. Δεν έχω δει Αλεπού ποτέ στη ζωή μου. Εγώ έχω δει. Εσύ τώρα. 3 φορές έχω δει. Ρε, μήπως ήρθε από εδώ. Έπρεπε να έχει έρθει μαζί σου, ρε φίλε. Μπρο, και άμα ήταν κακή όμως. Τώρα δεν μου αφήνει η μάμα μου να πάμε πέρα από εδώ. Αλλά τώρα δεν πειράζει. Ωραία, φίλε, και θέλω να τη δω. Και φαντάσου να πάει να φωνάξει και να έρθει ένα ολόκληρο κοπάδι. Μακάρι. Τι μακάρι, ρε, άμα είναι ολόκληρο κοπάδι τώρα. Εντάξει, Ρε, θέλω να τη δω. τα μάτια της ήταν... Άμα ανεβώ, κάτσε, κράτα λίγο το κινητό. Θέλω να ανεβώ πάνω στο δέντρο. Ωραία, εδώ πέρα, εκεί πίσω. Εκεί πέρα κάπου. Πίσω από το φύλλο. Και μετά άρχισε να τρέχει, μπρο. Έλα, δώσε μου την κινητό. Έρχομαι. Είναι ωραία. Ναι, αλλά δεν τη βλέπω. Μέλα, πιάσα. Έλα λίγο πιο κοντά. Μπορώ να πέσω μέσα. Έλα. Όπα. Παιδιά, είμαι full ψηλά τώρα. Εσύ ζεσταίνεσαι ή κρυώνει. Ζεσταίνομαι. Δεν ξέρω τώρα. Όπα, μην πέσει από κάτω το Μην κινητό. με δείξεις τα μένα. Ναι. Παιδιά, δεν βλέπω τίποτα. Ρε, όντως. Μπρο, ναι. Εκτός αν δεν είναι καλά. Ρε, δεν σε πιστεύω τόσο για κάποιο λόγο. Γιατί? Δεν ξέρω. Ήταν πορτοκαλί και έτρεξε. Δεν ξέρω με ήταν αλεπού. Αλλά πού θα ήταν, Γιατί υπάρχουν εδώ και τσεκάλια και αλεπούδες. Πάντως ήταν πορτοκαλί με μια ουρά και έτρεξε. Εγώ σου λέω, αυτό είναι σίγουρο. Σαν σκύλος δηλαδή. Τι? Σαν σκύλος. Όχι σκύλος, ήταν λεπτό και μισό ότι ήταν κάπως παράξενο. Δεν νομίζω να βλέπει κάτι η κάμερα τώρα. Πες να έχει τρέξει φουλ μακριά, πες να έχει φτάσει εκεί κάτι, δεν ξέρω. Και επίσης είχατε και γρηγούρι. Ναι ρε. Μαζί μας όλες. Ήσουν και εσύ. Τι εννοείς. Όταν είχαμε δει ένα μαύρο. Τι εννοείς. Ναι ρε, όταν κοιτάγαμε το βουνό και είχαμε δει ένα. Δεν το θυμάσαι. Δεν είχαμε δει αγριγούρνο, κότα. Τι κόρτα μπρο. Ναι, μια κότα είχαμε δει. Είχαμε... Ρε, ξέρω γιατί είναι Αλεπού. Δεν θυμάσαι εκεί που ήταν ένα κοτέτσι κάπου. Ναι. Παίζει να πήγε στο κοτέτσι και να ήρθε εδώ πέρα. Να βρει κι άλλο. Μπρο, τώρα κατάλαβα γιατί στο κοτέτσι σου συνεχεία έχει αλεπούδες. Γιατί τι? Από εκεί πέρα έρχονται οι αλεπούδες. Από πού? Από εδώ πέρα έρχονται και πάνε μες στο κοτέτσι της γιαγιάς σου. Όντως. Θέλω να δω άλλο που άλλο, να μην με φάει. Είναι πολύ όμορφη. Όντως. Ναι. Ειδικά τα μάτια. Θα τους βάλω λίγο εδώ πάνω τώρα. Μπρο, κατέβαστο. Θέλω να τη δω. Πάντως έχουμε δει αγριόσυρο. Ναι, η ακρογούρνη. Εγώ για κάποιο λόγο θέλω πολύ να πάμε να δούμε σε Google. Να δούμε πρώτα να δούμε αλεπού και να βγάλουμε αυτά που δεν ξέρουμε τι είναι. Ναι, όντως. Από εδώ μάλλον θα τελειώσουμε. Ναι, κάπου εδώ θα τελειώσει και το βίντεο. Δεν έχει κάνει πολύ τώρα. Δεν νομίζω, είναι καλά χώρα. Έλα λίγο να σου δώσω το κινητό. Ωραία. Wow, είναι τέλειο. Κάτσε να μην μαζί αυτός. Wow. Ωραία, παιδιά. Όπα ρε, τι κάνεις. Παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε like, subscribe. Θα ανεβάσουμε ένα short με τι. Pause λίγο. Ωραία, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Κάντε like, subscribe, sorry για το διακοπή. Τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Ήθελα να μπορώ να πετάξουμε το κινητό. Ναι, αλλά όχι. Και Σε μένα μπορεί το κινητό. θα ανεβάσουμε short που θα δείχνουμε τι είναι τα πράγματα. Θα λέμε βασικά τι είναι τα πράγματα. Που βρήκαμε και τα τραβήξαμε φωτογραφία. Και να το βάλουμε
είναι ένα χαρούμενο τέλος, δεν έγινε τίποτα. Και επίσης έχουμε βρει από το τέμο. Like, subscribe, τα λέμε!